Καλημέρα φίλοι μου, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε καλά. Εγώ είδα τον Καύσωνα στην Αθήνα και πήρα τα βουνά. Είμαι στο Καρπενήσι, θα είμαι εδώ 2 μέρες και θα προσπαθήσω να εξερευνήσω έτσι λίγο την τριγύρω περιοχή. Μένουμε στο ξενοδοχείο Μοντάνα, εδώ, όπως πας για το χιονοδρομικό. Και έχουμε 13 βαθμούς, δροσούλα και έτσι είναι πάρα πολύ ωραία, αναζωογονητικά. Δηλαδή δεν ξέρω αν κάποιος από εσάς έχει επισκεφτεί ορεινό προορισμό καλοκαίρι, αλλά πιστέψτε με, όταν έχει καύσωνα και έχει πάρα πολύ ζέστη είναι ο ιδανικός προορισμός. Και κάπως έτσι δροσερά και μέσα στο πράσινο πέρασα το πρώτο μου καλοκαιρινό καύσωνα. Και ενώ τότε εσύ πιθανόν βρισκόσουν κάτω από μια ομπρέλα στην παραλία, σκέφτομαι της Ευρυτανίας. Φύγαμε! Πρώτη στάση στο Καρπενήσι για να επισκεφτώ το Μουσείο Ιστορίας και Πολιτισμού. Αν και σπάνια επισκέπτω μουσεία στις εξορμήσεις μου, το συγκεκριμένο δεν πρέπει να το χάσεις για πολλούς λόγους. Πρώτον, γιατί γίνεται μια σύντομη και ενδιαφέρουσα αναδρομή στην ιστορία της περιοχής από τους αρχαιότερους μέχρι τα νεότερα χρόνια, μέσα από ευρήματα, φωτογραφίες, ιστορίες και εκθέματα λαϊκής τέχνης. Δεύτερον, γιατί το μουσείο αυτό χρησιμοποιεί τη σύγχρονη τεχνολογία για να κάνει την ξενάγηση πιο ευχάριστη στον επισκέπτη. Έχεις τη δυνατότητα να ακούσεις μικρές ιστορίες από ανθρώπους της περιοχής, να παρακολουθήσεις την διαδικασία κατασκευής των πέτρινων γεφυριών. Το πιο σημαντικό όμως είναι ότι μέσω της τεχνολογίας VR μπορείς να περιηγηθείς στο ναό της Επισκοπής του 8ου αιώνα, ο οποίος βρίσκεται βυθισμένος στη λίμνη των Κρεμαστών από το 1965 και πιστέψτε με, αυτή την εμπειρία δεν πρέπει να τη χάσεις. Το μουσείο επίσης φιλοξενεί και ομοιώματα από τις βυζαντινές τοιχογραφίες του ναού και γίνεται μια μικρή περιγραφή στο πώς κατάφεραν να σωθούν. Λοιπόν, από τα πιο όμορφα μουσεία που έχω πάει. Το 19 άνοιξε, πέρα από το κομμάτι ότι είναι πάρα πολύ ωραίο στημένο το μουσείο, από την ώρα μπαίνεις και ακολουθείς όλη την πορεία με βάση τα ιστορικά γεγονότα του τόπου, εδώ της Ευρυτανίας και στο Καρπενήσι. Το πιο φοβερό είναι το ότι παντρεύει την τεχνολογία. Σκεφτείτε, φορέσαμε VR και είδαμε την εκκλησία της Επισκοπής που είναι βυθισμένη μέσα στο λίμνη των Κρεμαστών και μπορούσαμε να έχουμε μια απεικόνιση στο πώς είναι αυτή τη στιγμή η εκκλησία μέσα στο νερό, τις τοιχογραφίες που σώθηκαν και βρίσκονται στο Βυζαντινό Μουσείο στην Αθήνα. Είδαμε αναπαράσταση το πώς φτιάχνονταν τα γεφύρια. Πάρα πολύ ωραίο. Όποιος έρθει στο Καρπενήσι να έρθει στο μουσείο. Ένα σύγχρονο μουσείο που παντρεύει την ιστορία, τον πολιτισμό σε συνδυασμό με την τεχνολογία και υπάρχει ένα αποτέλεσμα κορυφαίο. Λοιπόν, τον κύριο δεν ξέρω αν τον ξέρετε. Στεφ Γκρις, Γεια σας. μεγάλος Instagrammer, πρεσβευτής του ελληνικού τουρισμού στο εξωτερικό. Και είμαστε παρέα σε αυτό το τιμή είναι λιπορικό. δική μου που βρίσκομαι δίπλα στον Δημήτρη. Ναι, μεγάλη τιμή. Νομίζω όλοι έχουμε δει τα βίντεο του. Είχε πάει Κάρπαθο, μετά πήγα Κάρπαθο. Βρεθήκαμε στο Καρπενήσι. Τώρα τον ψήνω να έρθει και Σέριφο. Μου το παίζει λίγο δύσκολο, αλλά νομίζω θα το πάρω. Θα το κάνουμε. Ναι. Πώς φαίνεται το μουσείο, φοβερό δεν ήταν? Το μουσείο είναι απίστευτο. Όποιος έρθει Καρπενήσι το συνιστούμε επιφύλακτα. Είναι πολύ καινούριο και έχει μέσα, είναι πολύ διαδραστικό με VR και 3D ταινίες. Εμένα αυτό που μου άρεσε είναι αυτό ακριβώς. Δηλαδή το ότι εκμεταλλεύεσαι την τεχνολογία για να έχεις αυτό το αποτέλεσμα. Αυτό. Πραγματικά τρομερό. Και δεν είναι φανφάρες, όντως παίρνεις την πληροφορία που θέλεις. Ναι, αξίζει πάρα πολύ. Λοιπόν, τι έχει τώρα το πρόγραμμα? Το πρόγραμμα τώρα έχει φιδάκια, σε λιγάκι πάμε στο χωριό φιδάκια για να μας κάνουμε ξενάγηση, για να πιούμε ένα καφέ, να φάμε. Μετά θα πάμε στη λίμνη των Κρεμαστών που διαβάσαμε για αυτήν και ακούσαμε. Και είδαμε και την μονή της εκκλησία της Επισκοπής, η οποία είναι βυθισμένη μέσα. Γιατί όταν. Και αυτή τη στιγμή βρίσκεται κάτω από το φάνες της θάλασσας. Καμιά φορά όταν υπάρχει κλειψιδρία βγαίνει ο τρούλος, η κορυφή της εκκλησίας έξω. Αλλά αυτό συμβαίνει πολύ σπάνια. Γι' αυτό θα έρθετε εδώ στο μουσείο να φορέσετε τα VR γυαλιά όπως κάναμε κι εμείς και να το δείτε πώς είναι στην πραγματικότητα. Είναι τέλειο. Ναι. Αυτά.
Ένας παραδοσιακός οικισμός, 920 μέτρα υψόμετρο. Το όνομα Φιδάκια του χωριού δεν υπάρχει η προέλευσή του. Ωστόσο είναι γνωστό για το πως είναι δομημένο το χωριό με τα παραδοσιακά σπίτια, πέτρινα σπίτια. Και θα πάμε στην πλατεία να πιούμε καφεδάκι. Κοίτα ένα ωραίο σπίτι. Πολύ ωραίο. Το μποστάνι πάει καλά, βλέπω. Βέβαια ακόμη είμαστε στον ανθό. Δεν έχουμε ένδειξη ντοματιάς. Θα πάει καλά, πιστεύω. Ωραίο μπαλκονάκι εδώ. Τσεκάρεις και το μποστάνι. Ξέχασα να πω ότι το χωριό έχει ανακηρυχθεί παραδοσιακός οικισμός. Όντως είναι πολύ όμορφα. Φιδάκια. Αν σου αρέσουν οι εξορμήσεις και τα ταξίδια μου, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή και για περισσότερες φωτογραφίες, ιστορίες και βίντεο ακολούθησέ με στο Instagram. Αυτή είναι η θέα από το καφενείο ταβέρνα του χωριού. Κάθεσαι εδώ και ρεμβάζεις. Και στο βάθος η γέφυρα των κρεμαστών που θα πάμε σε λίγο. Η καλύτερη στιγμή. Καρυδόπιτα και καφές. Ξεκινάμε με το γλυκό. Ωραία. Συνονόματος. Γεια σας παιδιά. Τι γίνεται? Δημήτρης και αυτός. Τι λέει εδώ? Ζόρμπας Book. Συλλέκτης εμπειριών. Αυθεντικές εμπειρίες και μοναδικές. Κάνε ένα σε όλη την έτσι Ελλάδα. promotion του άψου. Ταξιδεύω σε όλη την Ελλάδα και προσπαθώ να βρω αυθεντικές και μοναδικές εμπειρίες με έμφαση γαστρονομία, φύση και πολιτιστική κληρονομιά για να ανακαλύψουμε την αυθεντική Ελλάδα. Ωραίος. Και εδώ πέρα θα βγουν πολλά με το συνονόματο. Έτσι. Στην υγειά μας. Γεια σου. Χωριό, πραγματικό χωριό. 10 κατοίκους. Μέσα στο πράσινο. Και εννοείται και εδώ υπάρχει αυτή έτσι, η αναζωογόνηση του βουνού. Θεωρώ ότι είναι πιο όμορφα το καλοκαίρι, που είναι όλα καταπράσινα, γιατί όσοι γνωρίζουν οι εποχές στο βουνό αλλάζουν λίγο αργότερο από ότι στην ηπειρωτική περιοχή. Δηλαδή τώρα για το βουνό είναι άνοιξη, ενώ για την ηπειρωτική Ελλάδα είναι καλοκαίρι. Οπότε είναι πανέμορφα, είναι όλα ανθισμένα μέσα στο πράσινο, πραγματικά. Δοκιμάστε μια φορά να πάτε σε προορισμό βουνίσιο καλοκαίρι με καύσωνα και θα με θυμηθείτε. Η λίμνη των Κρεμαστών. Πολύ όμορφα, έτσι αμφιθεατρικά. Θα πάμε και βόλτα μέσα με σκάφος αργότερα. Και τώρα θα πάμε στο χωριό Άγιος Γεώργιος. Φοβερό σημείο είναι το χωριό Άγιος Γεώργιος, 440 μέτρα υψόμετρο από την επιφάνεια της θάλασσας. Εκπληκτικό μέρος κι αυτό, γιατί πολύ απλά έχει αυτή την πανοραμική θέα προς τη λίμνη των Κρεμαστών. Μέχρι να φτάσουμε εδώ, από τα Φιδάκια μέχρι τον Άγιο Γεώργιο, ακολουθήσαμε μια διαδρομή μέσα από ένα φαράγγι, ο οποίος ο δρόμος είχε καταστραφεί από πρόσφατες πλημμύρες που είχε το φαράγγι, που είχε υποστεί το φαράγγι, αλλά μπορεί να ταλαιπωρηθήκαμε λίγο, αλλά το τοπίο σε αποζημιώνει πάντα ένα κρεμαστό. Και βλέπετε τα νερά είναι έτσι πενταγάλανα από τη λίμνη.
Τρομερό. Έτοιμοι για επιβίβαση. Θα έρθετε κι εσείς? Όχι τελικά? Οκ. Το πλάνο θέλω να είναι σταθερότατο. Προχώρα. Το έχουμε! Έλα, σε βλέπω οικά εσένα, εντάξει. Τι λέει? Πάμε σταθερά, πατάμε σταθερά. Ωραία. Έτοιμοι για μια νέα εμπειρία. Λατζίν. Steph Grease, εδώ δύναμη. Πώς το βλέπεις, θα επιβιώσουμε? Ναι, φαίνεται το παιδί πολύ μάχημο. Δεν θα είμαστε δύο, θα είμαστε 9, το ξέρεις. 9 εδώ. Ναι. Εντάξει, καλό φαίνεται. Σκοτώ. Εγώ είμαι αισιόδοξος. Κι εγώ, κι εγώ. Εγώ γι' αυτά έχω έρθει εδώ. Κι εγώ. Δεν ξέρω για σένα. Κι εγώ. Οκ, Κέιτ. Το όνομά σου? Παναγιώτης. Ωραία. Λίμνη Κρεμαστών λοιπόν. Ώρα για βαρκάδα. Κατά τη διάρκεια της βαρκάδας περάσαμε κάτω από 3 γέφυρες. Πρώτη αυτή της Επισκοπής, στη συνέχεια τη γέφυρα της Τατάρνας, η οποία για την τεχνική της κατασκευής της έχει κερδίσει 3 διεθνή βραβεία αρχιτεκτονικής, και τέλος το γεφύρι του Μανώλη, το οποίο εδώ και 50 χρόνια αντιστέκεται στην ορμή των νερών της λίμνης και στη φθορά του χρόνου. Όταν το 1964 κατασκευάστηκε το φράγμα των Κρεμαστών που δημιούργησε την ομώνυμη τεχνητή λίμνη, πολλά αξιόλογα χτίσματα της περιοχής χάθηκαν κάτω από τα νερά της. Το ιστορικό γεφύρι του Μανώλη όμως, παρότι τους χειμώνες πνίγεται, κάθε φθινόπωρο ξαναεμφανίζεται. Φοβερή εμπειρία η βόλτα στη λίμνη των Κρεμαστών, αξίζει τον κόπο. Είναι μια δραστηριότητα η οποία θα ξεκινήσει να λειτουργεί πρόσφατα, έχει ξεκινήσει να λειτουργεί πρόσφατα, να δέχεται δηλαδή κόσμο και να γίνεται αυτή η ξενάγηση στη λίμνη με σκάφος. Είδαμε 3 γέφυρες, Επισκοπής, του Μανώλη και την Τατάρνα, που έχει πάρει τα 3 βραβεία, είπαμε, αρχιτεκτονικής. Ήταν η top εμπειρία του ταξιδιού μέχρι στιγμής. Και ο οδηγός του σκάφους, ωραίος, ντόπιος, που αγαπάει τον τόπο του. Και το μεταδίδει αυτό. Καήκαμε λίγο, αλλά άξιζε τον κόπο. Καλημέρα από την Βρυτανία. Είμαστε στην περιοχή του Τόρνου και σήμερα θα περπατήσουμε ένα όμορφο μονοπάτι. Γενικότερα η Βρυτανία είναι γνωστή για τα πεζοποριακά μονοπάτια και είναι ένας από τους λόγους να επισκεφτείς την περιοχή. Όμορφα μονοπάτια μέσα στο πράσινο που περνάνε από χωριά, διασχίζεις φαράγγια, γέφυρες. Γενικότερα είναι ωραίο να βρίσκεσαι έτσι μέσα στη φύση, στο πράσινο.
Εντάξει, πάρα πολύ ωραία είναι. Σούπερ! Μέσα στο πράσινο. Φοβερό. Η καλύτερη τοποθεσία είναι αυτή. Γύρω πράσινο και να κάθεις εδώ. Λούστηκα λίγο. Μυρίζει φασκόμηλο. Ησυχία. Η εκκλησία αυτή είναι η Αγία Τριάδα και είμαστε στον Τόρνο, εδώ στο χωριό, μέσα στο Φαράγγι, ωραίο χωριό, λίγα σπιτάκια, με την εκκλησία τους, το καφενείο και πάμε μέσα. Σε κάθε ταξίδι μου προσπαθώ να περπατήσω και κάποιο μονοπάτι. Είναι κάτι που λατρεύω, γιατί με αυτόν τον τρόπο ανακαλύπτω και τη φύση στην εκάστοτε περιοχή. Το περπάτημα είναι μια μοναδική δραστηριότητα που οδηγεί σε νέους προορισμούς. Χαρίζει υγεία και εγγυάται εικόνες μαγευτικής ομορφιάς που ο καθένας θα χαράξει στη μνήμη του. Η Ευρυτανία είναι μια περιοχή που προσφέρει στον επισκέπτη ατέλειωτα σηματοδοτημένα μονοπάτια για να επιλέξει και να εξερευνήσει. Σε αυτό το ταξίδι όμως δυστυχώς, λόγω έλλειψης χρόνου, περπάτησα ένα μικρό τμήμα του μονοπατιού που οδηγεί στο Φαράγγι του Τόρνου. Ήταν όμως αρκετό για να με πείσει να ξαναεπισκεφτώ την περιοχή και να εξερευνήσω περισσότερα κομμάτια του. Τελειώσαμε το μονοπάτι. Αρκετά καλό, όμορφο, με τα γεφύρια μέσα στο Φαράγγι. Σύντομη διαδρομή, εύκολη διαδρομή, ωστόσο χρειάζεται ποτάκι αστραγάλου, οπωσδήποτε, νεράκι, αν και θα βρείτε να πιείτε νερό, αλλά για την αρχή χρειάζεστε. Ή βασικά έχετε ένα γεμάτο και ένα άδειο για να γεμίσετε, να πιείτε ωραίο φρέσκο νερό δροσερό. Αργήσαμε όμως, κανονικά, είναι 12.30 ώρα, συνήθως στις πεζοπορίες πρέπει να ξεκινάς νωρίς το πρωί με την δροσούλα. Είναι 12.30 τώρα η ώρα, 842 μέτρα υψόμετρο. Δύο λόγια για την εμπειρία σου σήμερα. Λοιπόν, κάναμε ένα πάρα πολύ ωραίο μονοπάτι εδώ στην Βρυτανική φύση. Στέφ, πώς ήταν η εμπειρία σου? Πολύ δυνατή, πολύ χαλαρή. Ναι, είμαστε και έχουμε γίνει μουσχεμά. Έτσι, ναι. Ήμασταν βασικά με outfit για βόλτα σε πάρκο. Ήμασταν πιο πολύ για περίπατο κάπου στην Αθήνα παρά για... Ερμού. Για μένα highlight είναι το γεφύρι. Βάλτε από εδώ, βάλουν από εδώ. Τι θα φάμε? Φωτογραφίες πριν ξεκινήσει. Πριν φάτε, τραβήξει φωτογραφίες. Παίρνω. Έλα πάρω και εγώ. Προσούτο. Λουκάνικος. Πήραμε. Δυνατό. Είναι το σαλάμι, εδώ το προσούτο, σαλάμι, η λότζα και το σαλάμι το πικάντικο. Το σαλάμι, αυτό είναι λότζα, Ναι.
Είναι σαν το προσούτο από την Ναι, ξέρω. Είναι από το λέμε σερβολούζα. Επιβλητική μονή κι αυτή, μέσα στο φαράγγι, είναι μια απίστευτη τοποθεσία. Πάνω εκεί είναι το ρολόι και η ιστορία έχει ως εξής. Το 10ο αιώνα, επί Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, όταν ο αυτοκράτορας ήθελε να ενδυναμώσει το χριστιανισμό, δύο έτσι σκληροπυρηνικοί μοναχοί έφυγαν και ήρθαν εδώ να εγκατασταθούν με σκοπό ζωής τους να κάνουν τους ανθρώπους της περιοχής χριστιανούς. Οι άνθρωποι τότε εδώ ήταν βοσκοί, νομάδες στη γη της περιοχής. Ξεκίνησε λοιπόν να έχουν ένα παρεκκλήσι στην περιοχή, όπου παλαιότερα υπήρχε το μαντίο του Οδυσσέα, το οποίο δεν λειτουργούσε πια. Και έτσι λοιπόν στο σημείο που είχαν το παρεκκλήσι είχαν αναμένο έναν μόνιμα πυρσό. Οπότε ήταν η μονή του πυρσού. Με τα χρόνια όμως έγινε μπουρσού νομίζω, οπότε επειδή δεν ακουγόταν καλά έγινε μονή πουρσός πουρσού. Όσον αφορά την μετέπειτα ιστορία σχετικά με την Επανάσταση, ο ηγούμενος ήταν μέλος της φιλικής εταιρείας και αργότερα ο Καραϊσκάκης είχε το στρατηγείο του εδώ και μάλιστα είχε αφήσει στην εικόνα της Παναγιάς έναν ασημένιο μανδύα, καθώς όταν είχε έρθει στη Μονή είχε Θέρμη και επειδή γιατρεύτηκε από τη Θέρμη άφησε αυτό το μανδύα προς την Παναγία. Μέσα σε μια απόκρημνη βραχώδη περιοχή, όπου το σκληρό ανάγλυφο με τους θεόρατους βράχους σε συνδυασμό με τα πυκνά ελατοδάση δημιουργούν μια ασύλληπτη εικόνα άγριας και παραμυθένιας ομορφιάς. Θα έλεγα πως αυτό το απόκοσμο και επιβλητικό τοπίο αποτελεί τον ορισμό της άγριας ευρυτανικής φύσης. Εκεί, στο χείλος του γκρεμού, αιωρείται κρεμασμένο το ιστορικό μοναστήρι του Προυσού. Γιορτάζει στις 23 Αυγούστου και κατά την παράδοση το όνομα της Μονής οφείλεται στη θαυματουργική εικόνα της Παναγίας της Πουρσιώτισσας, που έφτασε στη στερεά Ελλάδα την εποχή της οικονομαχίας για να προστατευτεί. Ένα από τα πιο συναρπαστικά τοπία σε ολόκληρη τη χώρα σε περιμένει να το εξερευνήσεις. Έχω ανέβει εδώ πάνω στο ρολόι που έχει φανταστική θέα και το μοναστήρι αλλά και όλο το φαράγγι, και από αυτό εδώ το σημείο θα σας αποχαιρετήσω. Κάπου εδώ τελειώνει αυτό το σύντομο πέρασμα, αυτή η σύντομη εξόρμηση λίγων ωρών, μπορώ να πω, μπορεί να ήταν 2 μέρες αλλά ήταν λίγες ώρες τελικά όλα αυτά που είδαμε. Τα είδαμε πάρα πολύ γρήγορα, ήταν ένα ταξίδι εξοικείωσης στο οποίο ήμουν καλεσμένος εδώ από την περιφέρεια Κεντρικής Ελλάδος. Δυστυχώς, όπως έχω ξαναπεί, ειδικά σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα δεν μπορείς με τίποτα να ανακαλύψεις έναν τόσο μαγικό τόπο. Είδαμε ωραία φύση, γραφικά χωριά, περπατήσαμε σε ωραία μονοπάτια, η επιβλητική εδώ μονή του Προυσού που φανταστικά για άλλη μια φορά για φέτος μετά τη μονή του προδρόμου στην Αρκαδία αλλά και της Χοζοβιώτισσας στην Αμουργό, για άλλη μια φορά αποδεικνύεται αυτή η δύναμη του ανθρώπου στο να φτάσει σε κάτι ανώτερο δημιουργώντας αυτούς τους ναούς. Προχόμαστε όλοι εμείς οι πιστοί να τους επισκεφτούμε και να θαυμάσουμε για λίγο τη δύναμη, την ανθρώπινη δύναμη. Αυτά, να περνάτε καλά. Σκεφτόμαστε μόνο θετικά, να το θυμάστε αυτό, ό,τι και να γίνει σκεφτόμαστε μόνο θετικά. Είναι καλοκαίρι, το βίντεο δεν ξέρω πότε θα ανέβει, οπότε δεν θα ευχηθώ καλές διακοπές και καλό καλοκαίρι. Θα ευχηθώ καλές εξορμήσεις και όμορφα ταξίδια με αξέχαστες εμπειρίες και αναμνήσεις. Λοιπόν, τα λέμε παιδιά, bye!